Καλώς ήρθατε στο Balkan Express. Καθώς το ταξίδι μας συνεχίζεται ασταμάτητα, είναι μερικές στιγμές που νιώθουμε ότι ζούμε μέσα σε κάδρα ζωγραφικής. Το ταξίδι είναι μια κατάσταση που το μυαλό χαλαρώνει και δίνει τη σκητάλη στις αισθήσεις. Βρισκόμαστε λοιπόν στη Νότια Σερβία. Αριστερά μας έχουμε το Μαυροβούνιο και διασχίζουμε τα ελάχιστα χιλιόμετρα που απομένουν για τα σύνορα με Βοσνία-Ερζεγοβίνη. Προορισμός μας, η πρωτεύουσα της Βοσνίας, το Σαράγεβο. Η Βοσνία είναι μια όμορφη χώρα, με πληθυσμό 4,5 εκατομμύρια κατοίκους. Το μεγαλύτερο μέρος της χώρας είναι ορεινό και καλύπτεται από πυκνά δάση. Στα νοτιότερα υπάρχουν κοιλάδες όπου η γεωργία και η κτηνοτροφία κατέχουν σημαντικό ρόλο στην οικονομία της χώρας. Η Βοσνία-Ερζεγοβίνη είναι μια χώρα πλούσια πολιτιστικά, με επιρροές από όλους τους μεγάλους πολιτισμούς και αυτοκρατορίες που πέρασαν από την ιστορία, όπως Ρωμαίοι, Βυζαντινοί, Αυστρο-Ούγγροι και Οθωμανοί. Φτάσαμε στο Σαράγεβο, την πρωτεύουσα της Βοσνίας-Ερζεγοβίνης. Η πόλη περιβάλλεται από τις Δυναρικές Άλπεις και έχει πληθυσμό κοντά στους 320.000 κατοίκους. Το Σαράγεβο είναι ένα μεγάλο πολιτιστικό κέντρο των Βαλκανίων και φημίζεται για τη θρησκευτική του ποικιλομορφία. Η σύγχρονη πόλη του Σαράγεβο αναπτύχθηκε σαν προπύργιο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τον 15ο αιώνα. Εδώ ξεκίνησε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος με αφορμή τη δολοφονία του αρχιδούκα Φραγκίσκου Φερτινάνδου. Το 1945 ο Τίτο απελευθερώνει την πόλη από τους Γερμανούς και την καθιστά μεγάλο βιομηχανικό κέντρο της πρώην Ιουγκοσλαβίας. Το 1984 διοργανώνονται εδώ οι χειμερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες και στις 6 Απριλίου του 1992 ξεκινάει η πολιορκία του Σαράγεβο από τους Σέρβους που κρατάει 3 περίπου χρόνια. Σήμερα το Σαράγεβο, μετά από πολλά χρόνια ανοικοδόμησης και αποκατάστασης, ακόμα επουλώνει τις πληγές του. Η μέρα σήμερα είναι καταπληκτική και αρκετός κόσμος έχει έρθει για ένα καφέ δίπλα στο ποτάμι. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο ζωντανά και κουλ στέκια του Σαράγεβο. Εδώ συναντήσαμε την Όλγα Παλίκασεφ, που είναι μέλος μιας μη κυβερνητικής οργάνωσης με το όνομα Κέντρο Μελέτης Ασφάλειας. I lived here for 19 years. And I went to Spain and lived there for 9 years, but now I'm back here. It's already been 2 years I'm back. It's quiet, it's calm, it's small, you can walk everywhere. You know, everything is there for you. Not like in a big city, you have a lot of things, but you can't really enjoy them because everything is so far away. You have to travel in order to go to cinema. Well, here, you know, everything is there. You just, you know, go out and take it. Very easy life here. Very easy, especially, you know, I have a 7-year-old boy and it's very easy to live with a boy here. I mean, if you want to take him to music school, football, whatever, it's all there and very quick and very easy.